Μπάλα έξω στον Μπερτράν. Πάλι δέχεται την μπάλα ο Μπερτράν. Γυρίζει, γίνεται το σούτ, η μπάλα, γκολ. Και μειώνει σε 3-1 η Μπολόνια στο τελευταίο λεπτό του δεύτερου λεπτού. Για να δούμε αν θα γίνει το σούτ. Γίνεται το σούτ, η μπάλα στο δοκάρι, νέο σούτ και γκολ για τον Μαρτίνι. Τρεις παίκτες στη Δάκερ Μπολόνια έχουν 2 ποινές. Αντίστοιχα και από την άλλη πλευρά, από τη Ματαρό, 3 παίκτες έχουν από 2 ποινές. Γυρίζει μπάλα, γκολ. Μόλις 2 λεπτά για να ολοκληρωθεί η αναμέτρηση και απέναντι βγαίνουν αριστερά όπως επιτίθεται στην κόντρα. Τέτα-τέτ με τον Ντάντι και γκολ. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε και πάλι στο Σεράφε Κολυβητήριο για τον μεγάλο τελικό, πρόωρο τελικό για τον Απόλλωνα Σμύρνης εδώ. Ντάουμπε στα 5 μέτρα για να ανοίξει το σκορ. Σηκώνεται το άμπα, γκολ! 1-0 ο Απόλλων στον Αγκύρε. Περνάει η μπάλα στα 2 μέτρα, κλέβουν οι αμυντικοί, αλλά έγινε εκεί το λάθος και γκολ. Στην κατοχή των Ισπανών, στη διάθεση των Ισπανών, ο Πράντα, ο Τζιλ
Πάσα, σουτ, γκολ. Το Μπερτράν, το νούμερο 10. Τώρα κέρδισε το μεταξύ την αποβολή ο φουνταριστός ο Ροντρίγκεθ και αποβλήθηκε ο Μυρίλος. Το σουτ, γκολ. Η Ντάκερ Μπολόνια, πρώτη Ιταλική ομάδα, δεύτερος ο Απόλλων γιατί είχε χάσει το μεταξύ τους αγώνα και παίρνουν και οι δύο την πρόκριση με τον γκολ του Βαρδίκα να πραγματοποιεί.